Περιεκτικό βιβλίο το οποίο κάνει κέρματα όλη τη Μικρασιατική εκστρατεία, παρουσιάζει όλες τις κινήσεις της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας, τις κρίσιμες αποφάσεις, τα ολέθρια λάθη και φυσικά όσα μας οδήγησαν στη Μικρασιατική καταστροφή, που είναι και η μελανότερη σελίδα του νεότερου ελληνισμού. Με βάση το γεωπολιτικό πλαίσιο της εποχής, σε ποιο βαθμό η ελληνική στρατηγική υπήρξε ορθολογική? Μήπως δεν έπρεπε να πάμε ποτέ? Μήπως η εκστρατεία όμως ήταν ιστορικά αναπόφευκτη? 450 σελίδες αγνής ιστορίας που σας μεταφέρουν άριστα στο κλίμα της εποχής και στα δραματικά εκείνα γεγονότα. Δεν είναι χαλαρό βιβλίο για παραλία ή να το διαβάσουμε πριν τον ύπνο για να μας χαλαρώσει για να μπορέσουμε να κοιμηθούμε. Η ιστορία απαιτεί νηφαλιότητα για να μπορέσουμε να καταλάβουμε όλες τις λεπτομέρειες. Αυτό είναι λοιπόν το βιβλίο που προτείνω για σήμερα, Διονύσιος Τσιριγώτης, Η Ελληνική Στρατηγική στη Μικρά Ασία, ένα από τα πιο σημαντικά βιβλία που μπορείτε να βρείτε εκεί έξω για τη Μικρασιατική εκστρατεία. Κάντε follow για περισσότερα βιβλία, περισσότερες προτάσεις, περισσότερη ιστορία.